Καλησπέρα σε όλους τους φίλους της Επιτραπέζα της Φέρησης. Καλώς ορίσατε σε ακόμη μια αναμέτρηση στην αίθουσα του Αρενοικίας, στην Θηβών 245 στην Νίκαια, που σήμερα αντιμετωπίζει βρίσκονται ο Κεφαλάς Νίκος με τον Κουσιώρη Θωμά, Κουσιώρης από την πλευρά μας με την μαύρη εμφάνιση και ο Κεφαλάς από την απέναντι πλευρά με την γκρι εμφάνιση. Δύο δεξιόχειρες παίχτες, ο Κεφαλάς αρκετά πιο νεαρός στο χώρο του πικ-πονγκ. Αγωνίζεται σχετικά λίγο καιρό, παρότι έχει εμπειρία από παλαιότερα χρόνια στην Επιτραπέζα της Φέρηση, κάτι το οποίο τον καθιστά ένα πολύ επικίνδυνο αντίπαλο, καθώς το ping-pong, όπως πολλοί λένε, είναι σαν το ποδήλατο. Μιας και μάθεις μετά δεν το ξεχνάς εύκολα. Οι κινήσεις και το γεννητικό πρότυπο που δημιουργείται πάνω στο χέρι είναι πάρα πολύ έντονο. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να ξεχάσει το χέρι να παίζει αυτά που έχει μάθει. Οπότε θα δούμε ένα πολύ ενδιαφέρον μάτς. 4-2, 5-2 υπέρ του Κουσιώρη, ο οποίος ξεκινάει με καλά σέρβις εδώ. Παίρνει εύκολους πόντους, είναι οι πόντοι που θέλεις να έχεις στην αρχή του μάτς. Να νιώσει ο αντίπαλος την απειλή των σέρβις σου, δηλαδή να νιώθει μια ανασφάλεια την ώρα που σε βλέπει να ετοιμάζεσαι να σερβίρεις. 6-2, ένα ωραίο forehand topspin από τον Κουσιώρη στην πορεία. Και ένα πολύ ωραίο forehand topspin στην ευθεία του τραπεζιού από τον Κεφάλα επίσης. Μειώνει σε 6-3. Πάνω φάτσο σέρβις και πάρα πολύ ωραία επίθεση με το forehand. Μεγάλη δύναμη στο forehand εδώ από τον Κεφάλα. 6-4. Πολύ φαλτσά το topspin όμως και από τον Κουσιώρη αυτή τη φορά. Κάνει το 7-4, κρατάει διαφορά των 3 πόντων. Εύκολη χαμένη μπάλα από τον Κεφαλά. Ένα αβίαστο λάθος εδώ. Μπορεί να κάνει ακόμα και ψήρα άμα δεν νιώθει την ετοιμότητα να παίξει επίθεση. 9-4. Ακόμη μια χαμένη επίθεση από τον Κεφαλά. Ο Κουσιώρης εκμεταλλεύεται τα λάθη του Κεφαλά, ο οποίος παίζει σίγουρα, βάζει ψήρες μέσα και παίρνει εύκολους πόντους. Είναι ακριβώς αυτό που πρέπει να κάνει όταν βλέπεις ότι ο αντίπαλος έχει φύρα. Δεν χρειάζεται να ρισκάρεις πάρα πολύ. Βάζει την μπάλα μέσα. Εξαιρετική ενέργεια εδώ. Μπλοκάρει την μπάλα σε πρώτο χρόνο. Ας δούμε το replay. Πολύ ωραία ενέργεια από τον Κεφάλα. Είναι βέβαια ακόμα με αρκετούς πόντους πίσω. Το σκορ είναι 15. Και ο Κους κλείνει το πρώτο σετ με 15. Πολύ ωραίο backhand στη διαγώνιο στο backhand του Κεφάλα για να κλείσει το πρώτο σετ με 15. Ωραίο reverse pendulum για το ξεκίνημα του δεύτερου σετ. 1-0 για τον Κους. Ωραία αποδοχή και ωραίο χτύπημα με τον backhand από τον Κεφάλα. Δύο παράλληλα χτυπήματα down the line 2 φορές. Πάνω φάλτσο και πολύ ωραία επίθεση με το forehand. Ωραίο συνδυασμός χτυπημάτων από τον Κεφάλα. Ο Κουσιώρης πρέπει να αλλάξει λίγο την γωνία του τραπεζιού. Πρέπει να παίξει το backhand. Και ωραίο top spin εδώ με το forehand για ακόμη μια φορά από τον Κεφάλα, ο οποίος παίρνει τις επιθέσεις εδώ στο δεύτερο set. Γίνεται λίγο πιο ενεργητικός από το πρώτο, στο οποίο δεν κατάφερε να παίξει επιθέσεις όλο το set. Ξεκίνησε δυνατά ο Κεφαλάς, αλλά στην πορεία ο Κους κατάφερε να τον κλειδώσει, κάνοντας το 11-5 στο πρώτο set. Εδώ όμως προηγείται με 4-2 ο Κεφαλάς. Ψηλά υποδοχή του Κουσιώρη. Ο Κεφαλάς απευθείας το εκμεταλλεύεται και παίζει forehand επίθεση. Εδώ υπήρχε ένα περίεργο interaction με τον διαιτητή, ο οποίος χαιρέτησε, νομίζω ο Κεφαλάς, ότι υπάρχει μια διακόπη στον πόντο. Όχι πολύ σωστά, παίζεται επανάληψη ο πόντος. 5-3. Εδώ να επισημάνουμε ότι κανονικά, αν πετάξει το μπαλάκι στον αέρα στο service
και δεν χτυπήσει την παλιά, ο πόντος πάει στον αντίπαλο. Απλά εφόσον είχε παρέμβει ο διαιτητής, είχε το δικαίωμα, να το πω και έτσι, ο Κεφαλάς να σταματήσει τον πόντο, θεωρώντας ότι υπήρχε κάποια παρέμβαση στον πόντο. Ξανά σηκώνει την μπάλα εδώ ο Κουσιωρής με την ψήρα του. Ο Κεφαλάς το εκμεταλλεύεται. Πάει να παίξει λίγο κοντά στο φιλέ ο Κουσιωρής. Ωραία, εδώ ξεκινάει πάρα πολύ σωστή επιλογή από τον Κουσιωρή. Είναι λάθος εκτέλεση βέβαια. Κλείνει αρκετά του παραπάνω από όσο πρέπει. Αλλά πρέπει να κάνει φλικ. Δεν πρέπει να πάει για ψήρα. Είναι πάνω φάλτσο το σέρβις που κάνει ο Κεφαλάς. Πολύ ωραία αντεπίθεση εδώ από τον Κουσιωρή. Αλλάζει τη γωνία με το forehand του παίζοντας στη διαγώνιο. 6-7, μειώνει στον πόντο. Πάει πίσω ο Κουσιωρής, πάει να κάνει κόψιμο εδώ με το backhand. Γίνει out, 8-6. Πολύ πιο πιεστική πρώτη μπάλα από τον Κουσιωρή, αλλά ο Κεφαλάς είναι πάρα πολύ έτοιμος. Το forehand του είναι on point, ακόμα και σε μια πολύ πιεστική παλιά, σαν αυτή που έδωσε τώρα ο Κουσιωρής. Εδώ τη χάνει την επίθεσή του. 9-7, μειώνει ο Κουσιωρής στους 2 πόντους. Έχει τα service εδώ, υπάρχει μεγάλη πιθανότητα εδώ ο Κουσιωρής να καταφέρει να κάνει το 9 όλα. Έχει το πλεονέκτημα των service και τα καταφέρνει, παίρνει τον πρώτο πόντο. 9-8. Κόπο φοβερός πόντος. Με μεγάλη τύχη εδώ πέρα παίρνει τον πόντο ο Κεφαλάς. Ο Κουσιωρής εκτελεί άψογα backhand, forehand, topspin, όπως βλέπουμε εδώ στο replay. 18 για τον Κεφαλά. Καταφέρει να κόψει το σέρβις στον πρώτο πόντο από τους δύο που θα σερβίρει ο Κεφαλάς. Δεύτερο set point για εκείνον. Ακόμα ένα φάλτσο σέρβις, παίρνει την μπάλα που θέλει και κλείνει το set με 11-9. 1-1, σοβαρίζει ο Κεφαλάς εδώ τον Κουσιωρή με ένα πολύ ωραίο set και από τις δύο πλευρές. Ένα πολύ ενδιαφέρον match. Ο Κεφαλάς έχει χρησιμοποιήσει πολύ τα άφαλτσα σέρβις, πάνω φάλτσο σέρβις, πλάγια φάλτσα σέρβις σε ένα forehand topspin στη συνέχεια. Τις περισσότερες φορές το έχει βάλει μέσα, εδώ κάνει αέρα. Αλλά τις περισσότερες φορές είναι πολύ εύστοχος στα χτυπήματά του, στις επιθέσεις του δηλαδή. Ο Κουσιωρής πρέπει να ανοίξει κάποιες φορές το σέρβις του Κεφαλά χωρίς να φοβάται. Πολύ ωραία, εδώ πιάνει κοντά την υποδοχή του. Αναγκάζει το Κεφαλά να παίξει εκείνος ψήρα και παίρνει τον πόντο ο Κουσιωρής, δηλαδή καταφέρει να κάνει την επίθεσή του. 2-0. Δεν σηκώνει καλά εδώ με το backhand του. Φέρει λίγο τραύμα παραπάνω. Ωραία ψήρα του Κεφαλά, καλά κομμένη. 2-1. Ωραίο reverse pendulum στο forehand αυτή τη φορά, εφόσον βλέπει ο Κουσιωρής. Πολύ έξυπνη σκέψη εδώ. Βλέπει ότι ο Κεφαλάς κόβει καλά το backhand, οπότε επιλέγει απευθείας service στο forehand. Εξαιρετικό ανέβασμα στο τραπέζι από το Κεφαλά, φοβερό forehand. Πολύ καλή χρήση του σώματος εδώ για να καλύψει την μπάλα από πάνω, ανεβαίνει στο τραπέζι. 3-2. Λίγο βιαστική επίθεση εδώ από το Κεφαλά. 4-2. Τέσσερα-3. Ακόμα ένα σερβι στο forehand. Πολύ σωστά έχει αλλάξει εδώ λίγο το παιχνίδι του Κουσιωρής. Επιλέγει τα service να τα κάνει στο forehand. Φοβερό pivot εδώ από τον Κεφαλά. Δεν φάνηκε καν ότι η μπάλα πήγε μέσα. Παίζει down the line από το backhand με το forehand. Το κάνει όμως μια πιο εύκολη επίθεση. Όχι, είναι μέσα. Δεν φαίνεται καλά από την κάμερα. Έχουν πολύ δύναμη τα χτυπήματα του Κεφαλά. Δεν μπορείς να διακρίνεις αν μπαίνουν ή όχι μέσα. Πολύ ωραίο σέρβις του Κουσιωρή. Αλλάζει εδώ πέρα την γωνία και πάλι πίσω στο backhand. Αλλά αυτή τη φορά είναι πολύ καλά κομμένο. Δεύτερη φορά το ίδιο. Έτοιμος και για την συνέχεια του πόντου. Ο Κεφαλάς το βάζει μέσα.
Αλλά ο Κουσιωρής είναι έτοιμος με τον backhand, στημένος στη γωνία που πρέπει, προβλέποντας ότι η μπάλα θα πάει προς τα εκεί. Είναι ένα πολύ στάνταρ κόλπο που κάνουν πάρα πολλοί παίκτες μετά από κάποια χρόνια εμπειρίας. Προβλέπουν λίγο πολύ την υποδοχή του αντιπάλου τους, περιμένοντας την μπάλα θα πάει σε εκείνο το σημείο και στείνονται να παίξουν την καλύτερη δυνατή επίθεση από εκεί. Εξαιρετικός πόντος από τον Κουσιωρή και από τον Κεφαλά. Ας δούμε το replay. Ψηλά η αποδοχή του Κουσιωρή εδώ. Ο Κεφάλας απευθείας το εκμεταλλεύεται. Κάνει το γύρισμα από το backhand. Χτυπάει με δύναμη με το forehand topspin που έχει χρησιμοποιήσει κατά κόρον σε αυτό το αγώνα. Αλλαγή σέρβις από τον Κουσιωρή. Δεν τον βόλεψε ιδιαίτερα, καθώς ο Κεφάλας έπαιξε πολύ καλή υποδοχή στο κέντρο του τραπεζιού. Ο Κουσιωρής επιστρέφει το reverse pendulum. Ούτε αυτό όμως τον βολεύει. Ο Κεφάλας ήταν έτοιμος και σε αυτή την υποδοχή. Παίζει καλή ψήρα στο backhand και ισοφαρίζει στο 8. Επικίνδυνο σημείο για τον Κουσιωρή, καθώς τα δύο του σέρβις δεν τα εκμεταλλεύτηκε και ο Κεφαλάς ισοφάρισε στα σέρβις του αντιπάλου του. Εδώ όμως κάνει μια εύκολη μπαλιά, ψηλή στο forehand, ψηλή στο backhand, συγγνώμη. Χρησιμοποιεί το forehand, αλλά βγαίνει out. 9-8, Κουσιωρής στο προβάδισμα. Πολύ ωραία εδώ, εντοπίζει τα πάνω φάλτσα ο Κουσιωρής. Διαβάζει πολύ καλά το χέρι του αντιπάλου του. Ανοίγει με το forehand flick του και κάνει το 18. Χαμένο σέρβις. Πάρα πολύ σημαντικό σημείο για το Κουσιωρή για να χάσει σέρβις. Σε πολύ επικίνδυνο σημείο. Καλές ψήρες και με ένα άψογο backhand topspin κλείνει το set. 11-9. Πάρα πολύ καλή νέα για το Κουσιωρή, ο οποίος παίρνει το τρίτο set και κάνει το 2-1. Πρώτος πόδος πάει στον Κους. 1-0. Ωραίο backhand. Άφαλτσο σέρβις, αλλάζει εδώ πέρα τα φάλτσα. Ωραία ενέργεια. Πάνω φάλτσα από τον Κεφαλά. Πολύ ωραία ενεργειακή από εκείνον. Ο οποίος και αυτός με τη σειρά του αλλάζει λίγο την τοποθέτηση του σέρβις του. Παίζει παράλληλα με το forehand. Μαλακό top spin, αλλαγή και στα spin από τον Κεφαλά. Παίζει μαλακό top spin, βλέποντας το Κουσιωρή ότι απομακρύνεται από το τραπέζι, περιμένοντας τη δυνατή επίθεση που έχει συνηθίσει μέχρι στιγμής. Μπλοκάρισμα σε πρώτο χρόνο, ο Κουσιωρής όμως είναι πολύ έτοιμος, παίζει 2 top spin. Πάρα πολύ ωραία ενέργεια από εκείνον, ο οποίος στέκεται σε καλό σημείο. Δεν πλησιάζει πάρα πολύ στο τραπέζι όπως έκανε ο Κεφαλάς εδώ το λάθος. Πάνω φάλτσο σέρβις, ακόμα ένα λάθος του Κουσιωρή. Εδώ δεν καταλαβαίνω γιατί ο Κουσιωρής δεν χρησιμοποιεί το καλύτερο του χτύπημα, το backhand. Έχει φοβερό backhand και σε πάνω φάλτσο και σε κάτω φάλτσο. Πρέπει να το ανοίξει το σέρβις του Κεφαλά, καθώς είναι πάνω φάλτσο καθαρά. Δεν πρέπει να πάει για ψήρα. Πρέπει να πάει για άνοιγμα, να παίξει επίθεση, να εκμεταλλευτεί το πάνω φάλτσο που του κάνει ο Κεφαλάς, αντί να περιμένει να χάσει την επίθεση του. Δηλαδή, φοβερός πόντος από τον Κεφαλά, ο οποίος στο τέλος κλείνει το πόντο με ένα backhand μέσα από το τραπέζι στη γωνία του forehand. Με ένα sorry βέβαια, εντάξει, μέσα στον αγώνα είναι αυτά. 6-4. Κάτι μετακίνηση του Κουσιωρή, δεν τοποθετεί το σώμα του καλά δίπλα από την μπάλα. 6-5. Πάνω φάλτσο, πιεστική ψήρα από τον Κουσιωρή και spin στο spin εδώ με το backhand, φοβερή ενέργεια. Ας δούμε το replay.
7-5. Δικαίωμα για πετσέτα από τον Κουσιόρη. Σκέφτεται λίγο εδώ τα σέρβις του. Έχει 2 ευκαιρίες εδώ να πάρει 2 πόντους, να κάνει το 9-5. Φεύγει μακριά από το τραπέζι, μπαίνει σε διαδικασία άμυνας. Ο Κεφαλάς είναι πολύ δυνατός στις επιθέσεις του. Πολύ καλό επίπεδο βλέπουμε και από τους δύο. Κρατάνε πολύ την μπάλα μέσα. Είναι ωραίοι πόντι. Ανταλλάσσονται αρκετές μπάλιες. Πάει για backhand από το forehand. Είναι ένα αρκετά ρυψοκίνδυνο χτύπημα. Και χάνει τις 2 ευκαιρίες στα σέρβις του εδώ. Κουσιορίζει για ακόμη μια φορά. 7 όλα. Σοβαρίζει ο Κεφαλάς. Μέχρι στιγμής, αν έχω μετρήσει καλά, που δεν είναι και σίγουρο αυτό το στατιστικό που θα πω, αλλά πιστεύω ότι οι 2 παίκτες δεν έχουν εξαιρετικούς πόντους εδώ. Ο Κεφαλάς επιμένει στο forehand. Προσπαθεί να παίξει το backhand εκεί πέρα στην ευθεία του forehand. Αυτό που έλεγα είναι ότι οι 2 παίκτες δεν έχουν πάρει όσους πόντους στα δικά του service από ότι στον αντιπάλον τους. Και μάλιστα αισθάνομαι ότι έχω δίκιο, καθώς εδώ π.χ. ο Κουσιορής τους τελευταίους 5 πόντους έχει χάσει 3 στα 3 service του και ο Κεφαλάς επίσης έχει χάσει 2 στα 2 service του. Είναι ένα αρκετά ιδιαίτερο και σπάνιο πράγμα να συμβαίνει σε αγώνες, καθώς οι παίκτες ειδικά σε αυτά τα επίπεδα δυσκολεύονται πάρα πολύ στις υποδοχές, παίρνοντας μεγάλο πλεονέκτημα από τα δικά του service. Ο Κουσιορής εδώ 9-7 χάνει 2 στα 2 backhand topspin από το forehand. Πολύ κρίσιμο σημείο να ρισκάρει τόσο πολύ. Και μάλιστα υπάρχει και περίπτωση εδώ να του στοιχήσει το set, καθώς ο Κεφαλάς κάνει την επίθεση στο 9 όλα και παίρνει το set point που χρειάζεται στο 19. Έχει δεύτερο service. Ψηλά η μπάλα, στέκεται τυχερός εδώ ο Κουσιορής που ο Κεφαλάς χάνει αυτή την επίθεση. 10-10. Κουσιορής στα service και πάλι. Για να δούμε αν θα αλλάξει λίγο. Πολύ ωραία παίζει εδώ πέρα το reverse pendulum. Αλλά πιάνει καλά ο Κεφαλάς χαμηλά την μπάλα με την ψήρα του. Γυρνάει η μπάλα πάνω φάλτσα. Πολύ ιδιαίτερη υποδοχή εδώ από τον Κεφαλά. Παίζει πλάγια ψήρα. Και ο Κουσιορής εδώ βιάζεται λίγο στην υποδοχή και κάνει το λάθος. 12-10. Κεφαλάς ισοφαρίζει σε 2-2. Μας οδηγεί στο πέμπτο set λοιπόν, στο κόντρα set, στο καθοριστικό set για τον αγώνα αυτό. Ξεκίνημα του πέμπτου set με τον Κεφαλά να χάνει μια επίθεση με το forehand. Ο Κουσιορής έκοψε καλά την μπάλα στην ψήρα του. Πάνω φάλτσα εδώ αλλάζει απευθείας ο Κεφαλάς. Πάρα πολύ καλή επιλογή. Και είναι μέσα η επίθεσή του. Σοβαρή 1-1. Βλέποντας λοιπόν ότι ο Κεφαλάς δεν είναι αποδοτικός στο κάτω φάλτσο service που έκανε στον πρώτο πόντο, αλλάζει σε πάνω φάλτσο. Πολύ ωραία εδώ. Κουσιορής με ένα πολύ ωραίο backhand παίρνει τον τρίτο πόντο. Βγαίνει και πάλι μπροστά με 2-1. Δεύτερο service από εκείνον. Ψηλά λίγο η μπάλα εδώ πέρα η ψήρα. Απευθείας ο Κεφάλας ανοίγει το χέρι. Παίζει forehand επίθεση, αυτή τη φορά στο backhand. Είναι πολύ δύσκολο όταν ο άλλος μπορεί να κάνει forehand επίθεση διαγώνια παράλληλα. Αισθάνεσαι ότι πραγματικά σε πυροβολάνε. Αισθάνεσαι τερματοφύλακας. Εδώ Κουσιορής βλέπουμε έχει απομακρυνθεί από το τραπέζι πάλι. Πολύ επικίνδυνο σημείο, αλλά φοβερή επίθεση. Ανεβαίνει στο τραπέζι με το backhand. Φανταστικό highlight του αγώνα. Ίσως και ο καλύτερος πόντος μέχρι στιγμής. 3-2 για τον Κουσιορή. Πάρα πολύ καλή επίθεση του Κεφαλά. Με δύναμη το forehand στη διαγώνιο. 3-3. Πάρα πολύ ωραίος πόντος
Ωραίες ανταλλαγές χτυπημάτων. Ο Κεφαλάς κρατάει την μπάλα τόσο ώστε ο Κουσιωρής να κάνει το λάθος. Κεφαλάς σοβαρίζει 4 όλα. Πολύ ωραία εδώ. Ο Κουσιωρής βλέπει το σερβις. Πάρα πολύ έξυπνα εδώ. Γυρνάει γρήγορα την επίθεση του. Βγαίνει out. Αλλά έχει πολύ μεγάλη σημασία το ότι κατάλαβε το φάλτσο του Κεφαλά. Εδώ πολύ ωραία κατεβάζει την μπάλα με την ψήρα του. Πάρα πολύ ωραίος πόντος. 5-5. Κουσιωρής τώρα παίρνει τα σερβις. Για να δούμε τι θα επιλέξει να κάνει. Πολύ ωραία βάζει την μπάλα μέσα μακριά από το τραπέζι. Δεν βιάζεται να κάνει την επίθεση που πρέπει εδώ ο Κουσιωρής. Βάζει την μπάλα μέσα. Τόσο ώστε να κάνει τα λάθη του ο Κεφαλάς και παίρνει 2 πόντους. Βγαίνει μπροστά με 7-5. Πάρα πολύ κρίσιμο προβάδισμα εδώ για τον Κουσιωρή. Ο Κεφαλάς όμως δηλώνει παρόν. Γυρνάει πολύ ωραία από τον backhand και τραβάει με δύναμη το topspin. 6-7. Ακόμα ένα πάνω φάλτσο σέρβις. Ο Κουσιωρής κατεβάζει ωραία την μπάλα, αλλά ο Κεφαλάς παίζει μια προσποίηση πάρα πολύ ωραία με το forehand στην ευθεία, δηλαδή στο backhand του Κουσιωρή. Σοβαρίζοντας 7 όλα. Πάνω φάλτσο από το Κουσιωρή με το reverse pendulum. Πολύ ωραία εναλλαγή στα φάλτσα. 8-7. 8 όλα. Πόντο πάνε 2 παίκτες στο τελευταίο set. Thriller έχει καταλήξει να είναι το match και κατά πάσα πιθανότητα το match θα κρυφθεί στον πόντο. Παίρνει μια πολύ ρυψοκινδυνευμένη επίθεση εδώ ο Κεφαλάς. Ίσα που ακούμπησε την μπάλα δίπλα από το τραπέζι, αλλά ο πόντος πάει σε εκείνον και αισθάνομαι επειδή κούνησε το τραπέζι. Πρέπει ο Κεφαλάς, θα δούμε το replay εδώ. Ναι, και όντως φαίνεται καθαρά ότι ο Κεφαλάς εδώ ακουμπάει με το πόδι του, κάνοντας τη στροφή του spin και κουνάει το τραπέζι, κάτι το οποίο είναι αντικανονικό και ο πόντος πρέπει να πάει στο Κουσιωρή. Σωστή απόφαση ήταν εδώ. Χάνει ο Κουσιωρή βέβαια την επόμενη μπαλιά και είναι 9-9 το σκορ. Sorry εδώ. Το σώζει όμως ο Κουσιωρής σε πάρα πολύ κρίσιμο σημείο. 19. Παίρνει το match point ο Κουσιωρής. Για να δούμε αν θα καταφέρει να κλείσει το match. Έχει ένα service εδώ που μπορεί να επιλέξει να κάνει κάτι διαφορετικό εδώ. Και τα καταφέρνει όντως ο Κουσιωρής σε ένα εξαιρετικό match. 3-2, 11-9 το τελευταίο set. Φανταστική απόδοση και από τους δύο παίκτες. Πολλά συγχαρητήρια.